κάποτε φτάνει σε ένα σημείο όπου όλα όσα ήξερες σβήνουν. Οι ταμπέλες που σε καθόριζαν, οι ρόλοι που σε κρατούσαν ασφαλή, οι βεβαιότητες που σε νανούριζαν τη νύχτα καταραίουν σαν σκηνικό μετά το τέλος μιας παράστασης και εσύ στέκεσαι στη μέση των συντριμιών, χωρίς σενάριο, χωρίς κοινό, χωρίς κατεύθυνση, μόνο εσύ. Και η σιωπή είναι εκείνη η στιγμή που μοιάζει με τέλος, μα στην πραγματικότητα είναι αρχή, η πιο αληθινή και η πιο επικίνδυνη αρχή, εκεί που δεν υπάρχει τίποτα να κρατηθείς παρά μόνο η αλήθεια σου. Για λίγο ίσως νομίζεις ότι χάθηκες, αλλά δεν χάθηκες, απλώς σταμάτησες να παίζεις τον ρόλο που σου έδωσαν και τώρα πρέπει να απαντήσεις στην ερώτηση που όλοι αποφεύγουν. Ποιος είσαι όταν δεν ανταποκρίνεσαι στις προσδοκίες των άλλων? Γεια σου, είμαι ο κοσμικός αφηγητής και σήμερα θα μιλήσουμε για τη στιγμή που όλα καταραίουν και μαζί τους ο ψεύτικος εαυτός που σε κρατούσε φυλακισμένο. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί εκεί, μέσα στη σιωπή, ίσως ανακαλύψεις ότι δεν έχασες τον εαυτό σου. Απλώς τον κρύβεις ακόμη κάτω από τα συντρίμμια της παλιάς σου ζωής. Από τότε που θυμάσαι τον εαυτό σου, έμαθες να προσαρμόζεσαι, να χαμογελάς όταν πονάς, να λες «είμαι καλά» όταν όλα μέσα σου ουρλιάζουν. Έμαθες να κρύβεις την αλήθεια σου πίσω από μάσκες, να επιβιώνεις μέσα από ρόλους που δεν διάλεξες ποτέ. Ήσουν το καλό παιδί, ο δυνατός, αυτός που ξέρει τι κάνει και σιγά σιγά πίστεψες κι εσύ πως αυτοί οι ρόλοι ήσουν εσύ. Μα δεν ήσουν. Ήσουν απλώς κάποιος που προσπαθούσε να χωρέσει στον κόσμο. Κάθε φορά που έκρυβες ένα συναίσθημα, κάθε φορά που κατέπνιγες μια επιθυμία για να μην χαλάσεις τις ισορροπίες, ένα μικρό κομμάτι σου πέθαινε. Και κάποια στιγμή έμεινες με τόσα κομμάτια χαμένα που δεν θυμώσουν πια πως ακούγεται η φωνή σου. Η κοινωνία σου μαθαίνει να προσαρμόζεσαι, όχι να ζεις. Σου μαθαίνει να είσαι αποδεκτός, όχι αληθινός. Και έτσι χτίζεις μια ζωή γεμάτη επιβεβαίωση, μα άδεια από ουσία. Και τότε κάτι μέσα σου αρχίζει να ραγίζει. Μπορεί να το λες εξουθένωση, κρίση, απώλεια νοήματος. Μα δεν είναι τίποτα από αυτά. Είναι ο ψίθυρος της ψυχής σου που λέει «Δεν αντέχω άλλο να παίζω κάποιον που δεν είμαι». Η κατάρρευση δεν είναι τιμωρία. Είναι το σημείο όπου ο ψεύτικος εαυτός σου δεν μπορεί πια να σταθεί. Είναι η στιγμή που το σύμπαν λέει «Ώρα να σταματήσεις να υποδίεσαι» και εκεί ανάμεσα στα θραύσματα της παλιάς σου ταυτότητας βρίσκεις κάτι απρόσμενο. Ένα βλέμμα που σε κοιτά χωρίς προσδοκία. Το δικό σου. Ίσως τελικά ο εαυτός σου δεν χάθηκε ποτέ. Απλώς περίμενε υπομονετικά μέχρι να κουραστείς αρκετά από το ψέμα που έλεγες στον κόσμο και να θελήσεις επιτέλους να θυμηθείς ποιος είσαι. Κάποια στιγμή το ράγισμα δεν αρκεί. Έρχεται η μέρα που δεν αντέχεις άλλο να κρατιέσαι. Κάτι μέσα σου σπάει, όχι απαλά, όχι ποιητικά, σαν γυαλί που πέφτει στο πάτωμα. Μπορεί να ήταν μια σχέση που τελείωσε, μια δουλειά που σε άδειαζε και ξαφνικά δεν υπάρχει πια, ένα μέχρι εδώ που βγήκε από το στόμα σου χωρίς να το έχεις προγραμματίσει. Και εκεί που περίμενες ανακούφιση βρίσκεις κάτι άλλο, μια εκοφαντική σιωπή. Κανείς δεν σου είπε πως όταν λες «φτάνει πια» δεν έρχεται αμέσως γαλήνη. Έρχεται ένα κενό, ένα διάστημα όπου τίποτα δεν μοιάζει σταθερό. Δεν είσαι πια αυτό που ήσουνα, αλλά ούτε και ξέρεις ακόμη ποιος γίνεσαι. Είναι σαν να βγήκες από ένα σπίτι που σε έπνιγε, να έκλεισες την πόρτα πίσω σου και να συνειδητοποιείς ότι βρίσκεσαι στη μέση μιας απέραντης ερήμου. Είσαι ελεύθερος, αλλά ελεύθερος πού? Να πας πού? Να γίνεις ποιος? Αυτή είναι η στιγμή που πολλοί την ονομάζουν κρίση. Νιώθουν χαμένοι, χωρίς πηξίδα, χωρίς ταμπέλα. Μα αν το κοιτάξεις πιο προσεκτικά θα δεις κάτι βαθύτερο. Η ζωή δεν σου πήρε μόνο αυτά που σε πονούσαν. Σου πήρε και όλα εκείνα στα οποία κρυβόσουν. Σε αυτή τη σιωπή αποκαλύπτεται το πόσο πολύ έχτισες τον εαυτό σου πάνω στις προσδοκίες των άλλων.
Όταν δεν έχεις πια ρόλο να παίξεις, αναγκάζεσαι να κοιτάξεις ποιος μένει στη σκηνή όταν πέσει η αυλαία. Η σιωπή μετά το σπάσιμο είναι ομή, άβολη, σχεδόν τρομακτική, γιατί για πρώτη φορά δεν υπάρχει κάποιος να σου πει τι να κάνεις, τι να πιστέψεις, ποιο να γίνεις, και τότε καταλαβαίνεις κάτι σκληρό αλλά αληθινό. Εδώ ή θα γίνεις ο δημιουργός της ζωής σου ή θα επιστρέψεις σε μια νέα, πιο καλοβαλμένη φυλακή. Και όσο κι αν θέλεις να ξαναβρεις σταθερότητα, ένα κομμάτι σου ξέρει πως δεν μπορείς να γυρίσεις πίσω. Έχεις ήδη δει την αλήθεια. Και η αλήθεια, όσο κι αν πονά, δεν λησμονιέται. Η σιωπή δεν ήρθε για να σε τιμωρήσει. Ήρθε για να σε σταματήσει. Να σε αναγκάσει να μην τρέχεις άλλο προς τα έξω. Να σταθείς έστω για λίγο και να ρωτήσεις: αν όλα όσα με όριζαν έπεσαν, τι μένει? Και κάπου εκεί, μέσα σε αυτή την απέραντη σιωπή, αρχίζει να σχηματίζεται μια νέα ερώτηση. Μήπως αυτό το κενό δεν ήρθε για να σε καταπιεί, αλλά για να σου δώσει χώρο να γεννηθείς ξανά? Το κενό είναι η πιο δύσκολη εμπειρία που θα συναντήσεις και η πιο ιερή. Όλοι θέλουν να το προσπεράσουν, να το γεμίσουν γρήγορα με κάτι, οτιδήποτε θα τους κάνει να νιώσουν ξανά ζωντανοί. Νέα αρχή, νέα σχέση, νέο στόχο, νέο εαυτό. Όμως το κενό δεν είναι εχθρός που πρέπει να αποφύγεις. Είναι ο ναός όπου η ψυχή σου επιστρέφει για να θυμηθεί ποια είναι. Η κοινωνία σου έχει μάθει να μετράς την αξία σου με το κάνω. Μα το κενό δεν σου ζητά να κάνεις. Σου ζητά να σταματήσεις. Να σταθείς γυμνός μπροστά στο τίποτα χωρίς να το γεμίζεις με ήχους, εικόνες ή ανθρώπους. Είναι εκεί όπου η ψυχή σου ψιθυρίζει για πρώτη φορά μετά από χρόνια και αν κάνεις ησυχία θα την ακούσεις. Όχι με λόγια, αλλά με αίσθηση. Μια αίσθηση απελευθέρωσης και φόβου ταυτόχρονα. Γιατί όταν σταματήσεις να γεμίζεις το κενό αρχίζει να γεμίζει εσένα. Όσοι δεν αντέχουν τη σιωπή την ονομάζουν κρίση ταυτότητας. Όσοι τη σέβονται την αναγνωρίζουν ως την πύλη της αναγέννησης. Είναι η στιγμή που καταλαβαίνεις ότι δεν υπάρχει παλιός εαυτός να ανακτήσεις. Υπάρχει μόνο χώρος, άδειος, ανοιχτός, δημιουργικός, που περιμένει να τον γεμίσεις με κάτι πιο αληθινό. Μπορεί να πονέσει, να αισθανθείς πως δεν είσαι κανείς. Μα μέσα από αυτό το κανείς γεννιέται το πιο σπάνιο πράγμα που μπορεί να υπάρξει, η αυθεντικότητα. Η ψυχή δεν φοβάται το κενό. Το γνωρίζει. Γιατί προέρχεται από αυτό. Είναι η μήτρα από την οποία ξεκίνησαν όλα. Ακόμη και το φως. Μην προσπαθήσεις να ξεφύγεις από το κενό. Είναι το σημείο όπου ο κόσμος σου τελειώνει και ο αληθινός εαυτός σου αρχίζει να αναπνέει. Μόλις το κενό πάψει να σε τρομάζει, αρχίζει να σου αποκαλύπτει όσα έκρυβες μέσα του και εκεί, για πρώτη φορά, βλέπεις τη σκιά σου. Η σκιά δεν είναι κάτι κακό, είναι όλα εκείνα τα κομμάτια του εαυτού σου που κάποτε δεν είχαν χώρο να υπάρξουν στο φως. Ο θυμός που κατέπνιξες για να είσαι ήρεμος, η λύπη που έθαψες για να δείχνεις δυνατός, η αλήθεια σου που φήμωσες για να μην χάσεις την αποδοχή. Όμως τίποτα δεν χάνεται, απλώς σωπαίνει και περιμένει. Κάθε συναίσθημα που απόθυσες, κάθε πλευρά που απέρριψες, μένει μέσα σου, σαν παιδί που περιμένει να το αναγνωρίσεις. Ο Καρλ Γούγκ το ονόμασε εξατομίκευση, όχι να βρεις τον εαυτό σου, αλλά να τον δημιουργήσεις ξανά ενώνοντας το φως και τη σκιά. Γιατί ό,τι αρνείσαι να δεις, κυβερνά τη ζωή σου από το σκοτάδι. Δεν υπάρχει αφύπνιση χωρίς αναμέτρηση. Δεν υπάρχει φως χωρίς να αντικρίσεις τα σκοτάδια σου. Η σκιά δεν θέλει να την πολεμήσεις. Θέλει να την δεις. Να της πεις «Σε θυμάμαι». Να της επιτρέψεις να σου δείξει γιατί δημιουργήθηκε. Για να σε προστατεύσει. Για να σε κρατήσει ζωντανό. Κι όμως αυτό που κάποτε σε προστάτευε τώρα σε κρατά φυλακισμένο. Όταν αρχίσεις να ακούς τη σκιά σου θα νιώσεις πόνο, θυμό, ντροπή. Αλλά πίσω από όλα αυτά
θα αναδυθεί κάτι πιο βαθύ, μια βαθιά κατανόηση ότι δεν υπάρχει τέρας μέσα σου, μόνο κομμάτια που πονούσαν και δεν τα άκουσε κανείς. Και τότε συμβαίνει κάτι ιερό. Η σκιά πάβει να είναι απειλή και γίνεται δάσκαλος, γιατί σε μαθαίνει να αγαπάς και τα ατελή μέρη σου, όχι μόνο τα όμορφα. Δεν υπάρχει φως που να αξίζει αν δεν έχει περάσει πρώτα μέσα από τη σκιά. Κι ίσως εκεί μέσα να συνειδητοποιήσεις ότι δεν ήσουν ποτέ σπασμένος, απλώς ήσουν μισός. Κάποια στιγμή, αφού έχεις περπατήσει μέσα στη σκιά σου, έρχεται η στιγμή που πρέπει να αφήσεις πίσω ό,τι σε κρατά. Και δεν υπάρχει εύκολος τρόπος να το κάνεις. Η αλήθεια δεν χαϊδεύει καίει και η μεταμόρφωση δεν έρχεται με φως και ροδοπέταλα, έρχεται με φωτιά. Η φωτιά της αναγέννησης δεν καταστρέφει για να σε πονέσει, καταστρέφει για να σε ελευθερώσει. Όλα όσα σε καθόριζαν, οι ρόλοι, οι συνήθειες, οι φόβοι, τα έτσι είμαι εγώ που σε φυλάκισαν, αρχίζουν να λιώνουν μέσα στη φλόγα της επίγνωσης. Ο Νίτσε είπε κάποτε πως πρέπει να κουβαλάς μέσα σου χάος για να μπορέσεις να γεννήσεις ένα αστέρι, και πράγματι αυτό το χάος που τόσο φοβάσαι είναι η πρώτη ύλη της δημιουργίας σου. Μόνο όταν επιτρέψεις να καούν τα ψέματα, μένει πίσω κάτι ακατέργαστο, η ουσία. Είναι εκεί που η ψυχή σου λέει δεν χρειάζεσαι άλλο να προσποιείσαι πως είσαι καλός, χρειάζεσαι να είσαι αληθινός. Δεν χρειάζεσαι περισσότερες επιβεβαιώσεις, χρειάζεσαι ειλικρίνεια. Και η ειλικρίνεια πονά, γιατί φανερώνει πόσο πολύ είχες ταυτιστεί με την πληγή σου, πόσο συχνά σε καθόρισε ο φόβος σου και όχι η αγάπη σου. Αυτή είναι η φωτιά της αναγέννησης. Δεν είναι να αλλάξεις, είναι να λιώσεις ό,τι δεν είσαι. Να σταματήσεις να κουβαλάς τις ιστορίες που δεν σου ανήκουν. Να αφήσεις πίσω τα λόγια που υπόθηκαν κάποτε και σε έπεισαν ότι δεν αξίζεις. Να αφήσεις πίσω τη φωνή που σε κρατά μικρό. Γιατί ο αληθινός εαυτός δεν γεννιέται μέσα στη γαλήνη. Γεννιέται μέσα στη φωτιά. Όπως το χρυσάφι καθαρίζεται στο καμίνι, έτσι και η ψυχή καθαρίζεται μέσα στην ένταση του αρκετά πια. Και τότε μέσα στις στάχτες κάτι αρχίζει να λάμπει. Δεν είναι καινούριος εαυτός, είναι ο ίδιος εαυτός, αλλά χωρίς τα ψεύδη, χωρίς το βάρος, χωρίς τις μάσκες. Η φωτιά δεν ήρθε για να σε καταστρέψει, ήρθε για να σου θυμίσει πως γεννήθηκες από φως. Και μόνο ότι είναι αληθινό μπορεί να περάσει μέσα από τις φλόγες και να επιβιώσει. Κάποτε φτάνεις σε εκείνη τη στιγμή όπου καταλαβαίνεις πως το να χάνεις είναι και αυτό μία τέχνη. Μία τέχνη που κανείς δεν μας έμαθε, γιατί ζούμε σε έναν κόσμο που φοβάται το κενό και λατρεύει το περισσότερο. Μα η ψυχή δεν εξελίσσεται με πρόσθεση, εξελίσσεται με αφαίρεση. Με κάθε τι που αφήνεις πίσω σου γίνεσαι πιο ανάλαφρος και πιο αληθινός. Χάνεις το πρέπει που σε έπνιγε, χάνεις την ανάγκη να αποδεικνύεις, χάνεις την ψευδαίσθηση του ελέγχου και στην αρχή αυτό μοιάζει με θάνατο. Αλλά δεν είναι θάνατος, είναι επιστροφή. Η απώλεια έχει δική της σοφία. Καθαρίζει το πεδίο ώστε να φανεί τι αξίζει στα αλήθεια να μείνει. Μερικές φορές η ζωή σε αδειάζει, όχι γιατί σε τιμωρεί, αλλά γιατί ετοιμάζει χώρο για κάτι πιο καθαρό. Όταν μαθαίνεις να χάνεις, σταματάς να προσπαθείς να κρατήσεις τα πάντα και τότε, για πρώτη φορά, τα πράγματα αρχίζουν να έρχονται σε σένα φυσικά, όχι γιατί τα κυνηγάς, αλλά γιατί εναρμονίζεσαι με τη ροή του ίδιου σου του είναι. Η τέχνη του να χάνεις είναι η τέχνη του να εμπιστεύεσαι. Να εμπιστεύεσαι ότι το κενό δεν είναι απώλεια, αλλά προετοιμασία. Ότι όσα πέφτουν από πάνω σου είναι απλώς τα φύλλα ενός δέντρου που ετοιμάζεται να ανθίσει ξανά και σιγά σιγά πάβεις να μετράς τη ζωή σου με όσα απέκτησες. Τη μετράς με όσα δεν χρειάζεσαι πια, με την ελευθερία να είσαι αυτό που είσαι χωρίς να το αποδείξεις σε κανέναν. Μαθαίνεις πως η πραγματική ωριμότητα δεν είναι να τα έχεις όλα, αλλά να ξέρεις ποια μπορείς να αφήσεις να φύγουνε χωρίς φόβο. Γιατί κάθε φορά που λες αντίο σε κάτι που δεν σου ανήκει πια,
Ο εαυτός σου ψιθυρίζει «Τώρα είμαι λίγο πιο κοντά». Το να χάνεις δεν σημαίνει ότι τελειώνεις. Σημαίνει ότι καθαρίζεις το έδαφος για να μπορέσει κάτι αληθινό να ριζώσει. Κάθε απώλεια είναι μια υπόσχεση αναγέννησης, αν έχεις το θάρρος να την αφήσεις να γίνει. Το χάος, η λέξη και μόνο προκαλεί φόβο. Όλοι θέλουν να το αποφύγουν, να το τακτοποιήσουν, να το κάνουν να σωπάσει. Μα το χάος δεν είναι εχθρός, είναι ο πρώτος ψίθυρος της δημιουργίας. Στην αρχή του κόσμου, πριν υπάρξει φως, πριν υπάρξει μορφή, υπήρχε μόνο χάος. Και από εκεί γεννήθηκαν τα πάντα. Έτσι και μέσα σου. Το χάος δεν ήρθε για να σε διαλύσει. Ήρθε για να σε αναδημιουργήσει. Όταν όλα γύρω μοιάζουν αβέβαια, όταν δεν ξέρεις τι έρχεται μετά, εκεί δοκιμάζεται η πίστη σου. Όχι η πίστη σε κάτι έξω από εσένα, αλλά η πίστη στον εαυτό που ακόμη δεν έχει πάρει μορφή. Ο Κίρκεγκορ έλεγε πως το άγχος είναι η ζάλη της ελευθερίας. Αυτή η αίσθηση πως βρίσκεσαι στο χείλος του άγνωστου δεν είναι τιμωρία, είναι πρόσκληση. Είναι η ζωή που σε προκαλεί να απλώσεις φτερά πριν καταλάβεις καν πως μπορείς να πετάξεις. Το χάος δεν ζητά να το ελέγξεις. Ζητά να χορέψεις μαζί του, να μάθεις να αναπνέεις μέσα στην αβεβαιότητα. Να κοιτάς το άγνωστο και να λες «Ίσως εδώ να βρίσκεται κάτι που με ξεπερνά και γι' αυτό ακριβώς αξίζει να το εμπιστευτώ». Ο κόσμος μας μαθαίνει να ζητάμε ασφάλεια. Η ψυχή όμως δεν ήρθε εδώ για να είναι ασφαλής. Ήρθε για να είναι ζωντανή. Και δεν υπάρχει ζωή χωρίς ρίσκο, χωρίς βύθιση στο άγνωστο. Όσο περισσότερο προσπαθείς να ελέγξεις τη ζωή, τόσο περισσότερο την περιορίζεις. Όταν όμως παραδίνεσαι στο ρεύμα της, χωρίς να εγκαταλείπεις τη συνείδησή σου, ανακαλύπτεις μια δύναμη που δεν εξαρτάται από κανέναν χάρτη. Μια δύναμη που σε οδηγεί μέσα από το χάος, όχι επειδή ξέρεις τη διαδρομή, αλλά επειδή έχεις γίνει εσύ η διαδρομή. Το χάος δεν χρειάζεται τη θάσευση, χρειάζεται σεβασμό, γιατί μέσα του κρύβεται το σχέδιο της επόμενης εκδοχής σου. Κάθε φορά που αντέχεις το άγνωστο, κάθε φορά που μένεις όρθιος μέσα στην καταιγίδα, ένα καινούριο επίπεδο ύπαρξης σχηματίζεται μέσα σου. Μην προσπαθείς να βρεις το νόημα μέσα στο χάος. Να θυμάσαι, το χάος είναι το νόημα που ακόμα σχηματίζεται και αν αντέξεις να το περπατήσεις χωρίς να το ελέγξεις, θα σε οδηγήσει στο πιο καθαρό σου φως. Μετά από κάθε αναγέννηση έρχεται κάτι που λίγοι μιλούν γι' αυτό. Η επιστροφή. Όχι εκείνη που σε σπρώχνει πίσω στο παλιό, αλλά εκείνη που σε καλεί να ζήσεις το νέο μέσα στην καθημερινότητα. Έχεις περάσει τη φωτιά, το χάος, τη σιωπή. Έχεις θυμηθεί ποιος είσαι και τώρα το σύμπαν ψιθυρίζει. Μπορείς να το εφαρμόσεις. Γιατί η αληθινή μεταμόρφωση δεν φαίνεται στα λόγια, φαίνεται στις μικρές στιγμές. Στο πώς μιλάς όταν θυμώνεις, στο πώς απαντάς όταν φοβάσαι, στο πώς επιλέγεις να σταθείς όταν ο παλιός εαυτός σε καλεί να ξαναγίνεις μικρός. Η εσωτερική σου αλήθεια δεν χρειάζεται επιβεβαίωση, δεν χρειάζεται να την εξηγήσεις, χρειάζεται να τη ζήσεις. Ήρεμα, σταθερά, μέσα σε ένα βλέμμα, μια σιωπή, μια πράξη καλοσύνης. Κάποιοι νομίζουν πως η αφύπνιση είναι φως και έκσταση, μα η αληθινή αφύπνιση είναι απλότητα. Είναι όταν επιστρέφεις στην καθημερινότητα χωρίς να χάσεις τη συνείδηση που κέρδισες στη σιωπή. Όταν κοιτάς το ίδιο τοπίο, αλλά αυτή τη φορά το βλέπεις σαν να το αντικρίζεις για πρώτη φορά. Και τότε καταλαβαίνεις πως δεν άλλαξε ο κόσμος. Εσύ άλλαξες τον τρόπο που τον βλέπεις. Η ζωή μετά τη θύελλα δεν είναι επιβράβευση, είναι πρόσκληση. Να ζήσεις με ανοιχτή καρδιά μέσα στο ίδιο χάος, αλλά χωρίς να χάνεις τον εαυτό σου μέσα του. Η αληθινή ελευθερία δεν είναι να ξεφύγεις από τον κόσμο, είναι να είσαι πλήρως παρόν μέσα του, χωρίς να ξεχνάς ποιος τον παρατηρεί.
Κάποτε, ύστερα από όλη τη φωτιά, τη σιωπή και το χάος, φτάνεις σε ένα παράξενο σημείο ηρεμίας. Δεν είναι η ειρήνη που φανταζόσουν. Δεν έχει θριάμβους, ούτε φώτα, ούτε τελετές. Είναι μια απλή, καθαρή παρουσία. Μια γαλήνη που δεν ζητά να αποδείξει τίποτα. Κάθε τι μέσα σου που αντιστεκόταν, κουράστηκε. Και τώρα, στη σιωπή, αρχίζεις να θυμάσαι. Όχι ποιος ήσουν, αλλά ποιος υπήρχε πριν φορέσεις ταμπέλες, ρόλους, προσδοκίες. Εκεί, στο κέντρο του είναι, ανακαλύπτεις ότι δεν χρειάζεται να βρεις τον εαυτό σου, γιατί απλά ποτέ δεν τον έχασες. Ήσουν απλώς θαμμένος κάτω από τις φωνές του κόσμου, κάτω από τα πρέπει που φόρεσες για να σε αγαπήσουν, κάτω από τους φόβους που μπέρδεψες με ταυτότητα, και τότε συνειδητοποιείς, η πτώση δεν σε κατέστρεψε, σε απελευθέρωσε, σε γέννησε ξανά, αυτή τη φορά συνειδητά. Ό,τι έχασες δεν ήταν ποτέ δικό σου. Ό,τι απέμεινε είναι ό,τι ήσουν πάντα. Δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα για να γίνεις κάτι. Αρκεί να σταματήσεις να αντιστέκεσαι σε αυτό που είσαι ήδη. Το είναι δεν έχει τίτλο, δεν έχει αφήγηση. Είναι καθαρή εμπειρία, όπως η αναπνοή, όπως η ανατολή μετά από μακριά νύχτα. Και εκεί, μέσα σε αυτή τη σιωπή, δεν ψάχνεις πια σωτηρία. Απλώς είσαι. Και αυτό είναι αρκετό. Και τότε το καταλαβαίνεις. Δεν επέζησες από την κατάρρευση, εξελίχθηκες μέσα της. Δεν ξαναβρήκες τον εαυτό σου, τον δημιούργησες. Το φως που ψάχνεις δεν βρίσκεται μακριά. Είναι αυτό που έμεινε αναμένο μέσα σου όταν όλα γύρω σκοτίνιασαν. Το φως που δεν έσβησε ακόμα και όταν εσύ είχες ξεχάσει ότι υπήρχε. Να θυμάσαι, δεν γεννιέσαι ξανά επειδή το θέλεις, αλλά επειδή δεν μπορείς πια να είσαι ο ίδιος. Και ξέρεις κάτι, σε αυτό το ταξίδι δεν είσαι μόνος. Γιατί αυτά τα βίντεο δεν βρίσκουν τυχαίους ανθρώπους. Βρίσκουν εκείνους που κάπου μέσα τους έχουν ήδη αρχίσει να ξυπνούν. Μπορεί να μην ξέρω το όνομά σου ή την ιστορία σου, αλλά ξέρω κάτι σημαντικό. Το να βρίσκεσαι εδώ σημαίνει ότι δεν φοβάσαι πια να κοιτάξεις την αλήθεια. Και αυτό από μόνο του είναι ήδη αναγέννηση. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν θέλεις να συνεχίσεις να ταξιδεύεις, έχω επιλέξει ένα βίντεο που θα σε βοηθήσει. Το βλέπεις αυτή τη στιγμή στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου και αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.